Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο ναυτικού περιεχομένου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μία πρημοδέτηση ενός 10μέτρου διμήχανου σκάφους από την αρχή μέχρι το τέλος. Η πρημοδέτηση αυτή έγινε χωρίς την παραμικρή βοήθεια, χωρίς την παραμικρή εξωτερική βοήθεια, δηλαδή κάποιος να μας δώσει τους κάβους είτε από την ξηρά είτε από τη θάλασσα, και θα δείτε ότι μπορεί πάρα πολύ εύκολα να γίνει με ένα άτομο σαν χειριστή συν άλλο ένα άτομο για να χειρίζεται τα σκοινιά και τους κάβους. Ελπίζω να το βρίσκετε ενδιαφέρον. Πατήστε το like αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο και επίσης κάντε εγγραφή για να δείτε ακόμα πιο ενδιαφέροντα βίντεο στο μέλλον. Πάμε να δούμε την πρημοδέτησή μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε και είμαστε στη μαρίνα του Φλίσβου, όπου εδώ, όπως βλέπετε, το σκάφος, η αναπλώρησή του είναι πάνω στον ντόκο που θα πάμε να βάλουμε την πρίμη μας, και εδώ είναι το σκάφος που θα είμαστε δίπλα. Πρίμη πάει δηλαδή εδώ και το πλάι μας, η δεξιά μας μπάντα πάνω σε αυτό το σκάφος. Ο άνεμος είναι πολύ ασθενής τη συγκεκριμένη ημέρα και έρχεται από την πρίμη μας, δηλαδή από μια κατεύθυνση πρίμα και δεξιά, όπως θα είμαστε εδώ. Δηλαδή από εδώ, έχει αυτήν εδώ τη διεύθυνση ο άνεμος. Πάμε να δούμε την προσέγγιση που κάνει ο χειριστής, ο οποίος είναι ο Αλέξανδρος και είναι στο πηδάλιο τώρα ο καπιτάνιος. Και ακριβώς επειδή έχει τον αέρα από την δεξιά του μπάντα, μπορεί να πλησιάσει πάρα πολύ στη δεξιά μεριά και δεν ανησυχεί μήπως τον πατήσει ο αέρας και τον κλείσει. Θα δούμε τώρα πώς κάνει την προσέγγιση του. Ωραία, κάνει τσαφ πρόσω, δεν χρειάζεται να πηγαίνει γρήγορα, ο άνεμος δεν τον επηρεάζει, έχει πηδάλια με αυτή την ταχύτητα που πηγαίνει, οπότε κάνει λίγο πρόσω και σταματάει πάλι. Φτάνει στη θέση κοντά και βλέπετε ότι δεν χρειάζεται να πηγαίνει σχεδόν καθόλου γρήγορα, δεν χρειάζονται βίαιες κινήσεις, καθώς και άνεμο δεν έχει, αλλά εκτός αυτού, όταν ο αέρας έρχεται από την πρίμη μας και καταφέρουμε και βάλουμε την πρίμη μας στον καιρό, σχεδόν τα πάντα έχουν τελειώσει. Είναι από τις πιο εύκολες συνθήκες που μπορούμε να κάνουμε την πρημοδέτησή μας. Κάνει εδώ ανάποδα την αριστερή και κλείνει η πρίμη και σταματάει και η ρήμη του σκάφους ταυτόχρονα. Θα μπορούσε να το έχει αφήσει να πάει λίγο ακόμα μπροστά για να μην απομακρυνθεί πολύ η πλώρη του. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή πάλι οι συνθήκες είναι ιδανικές, θα δείτε ότι δεν επηρεάζει πολύ την κατάσταση. Οπότε το πηγαίνει εκ του ασφαλούς και βλέπετε πίσω είναι έτοιμη με τον γάτζο. Το πλήρωμά του έχει 2 άτομα ως πλήρωμα, οι οποίοι είναι συνάδελφοί του και λειτουργούν ως πλήρωμα τώρα, και πάει να πιάσει τις πριμάτσες. Οι πριμάτσες μας περιμένουν απ' έξω, οπότε το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να τις πιάσουμε με ένα γάτζο, και είναι και μετρημένες κιόλας ακριβώς για να πιαστούν στο σωστό σημείο. Και πηγαίνει προς τα πίσω, δεν κρεμιέται ο χειριστής απ' έξω και μάλιστα τον κρατάει ο άλλος του ο συνάδελφος και του δένε και τις αποστάσεις πώς θα έρθει πίσω για να το πιάσουνε, και έρχεται, το πιάνει και δίνει και την πληροφορία ότι το έχει πιάσει, για να μπορέσει κιόλας ο άλλος να πάει λίγο μπρος, να μην ακουμπήσει στον ντόκο με το τέντερ που είναι πίσω. Βάζουνε το, καπελώνουν στο κοτσανέλο, δίνουν και την πληροφορία ότι ξέρεις καπέλωσα, οπότε τώρα ετοιμάζονται να πάρουν μπορούσαν εδώ να πάρουν, ναι, και όπως και θα πάνε να πάρουν και τη δεύτερη πριμάτσα, οπότε έτσι ασφαλίζουν και το σκάφος ώστε να μην μπορεί να φύγει προς οποιαδήποτε κατεύθυνση, και βέβαια έχουν τον αέρα να τους απομακρύνει από την πρίμη και τις πριμάτσες να τους κρατάει από τον τόκο. Άρα λοιπόν το σκάφος αυτόματα θα ζυγιστεί στον καιρό. Εδώ βλέπουμε του δίνουν την πληροφορία πόσο χρειάζεται να έρθει πίσω, τον κρατάει ο άλλος για να μην πέσει μέσα και κρατιέται και ο ίδιος και έρχεται πίσω, το πιάνει και ξαναφεύγει μπρος με μια μικρή κινησούλα για να μην ακουμπήσει προς τα πίσω. Δεν το καβελώσει λοιπόν, τη δεύτερη πριματσούλα είναι έτοιμος να πάρει
τα ρεμέτζα. Τα ρεμέτζα λοιπόν θα δούμε ότι έχει κάποια σκηνάκια που οι κύριοι εδώ θα τα πιάσουν από πίσω και αυτά τα λεπτά σκηνάκια, το ένα είναι εδώ, θα το δείτε τώρα, αυτό είναι του διπλανού σκάφους, ένα λεπτό σκηνάκι. Και εδώ είναι, να, αυτό εδώ το σκηνάκι είναι το ρεμέτζο. Αυτό θα το πιάσουν από την άλλη μεριά, πρώτα την προσύνεμη πάντα, θα το πιάσει τώρα και σηκώνοντας αυτό το λεπτό σκηνάκι θα του έρθει πάνω το ρεμέτζο που είναι το πιο χοντρό σκηνή και θα το καπελώσει στην πλώρη. Παίρνει δύο τέτοια για τη συγκεκριμένη θέση το σκάφος για να είναι ασφαλές, οπότε το παίρνει. Τι πρέπει να προσέξουμε εδώ, να μην κάνουμε κίνηση με τη δεξιά μηχανή, γιατί αν κάνουμε κίνηση θα τραβήξει το σκηνάκι, μπορεί με αυτόν τον τρόπο να τραυματίσουμε τον χειριστή και επίσης θα χάσουμε και τη δεξιά μας μηχανή, γιατί αν πιάσει το σκηνάκι θα σβήσει η μηχανή, το πιθανότερο είναι να σβήσει. Οπότε δεν θέλουμε κάτι τέτοιο, γιατί αν σβήσει μετά δεν θα μπορεί να ξαναπάρει κιόλας μπρος για να δουλέψει άμα έχει το σκηνή τυλιγμένο γύρω του. Οπότε χάνουμε έτσι μία μηχανή. Οπότε λοιπόν πήρε το ρεμέτζο και από ό,τι βλέπουμε εδώ θα πάει να πάρει και το άλλο, δεν το παίρνει ακόμα όμως. Θα καπελώσουν πρώτα στην πλώρη το ένα ρεμετζάκι που έχουν πάρει και θα πάνε μετά να πάρουν και το δεύτερο. Περιμένει λοιπόν ο χειριστής πίσω, του λέει και τις αποστάσεις ώστε να μην ακουμπήσει η πρίμη του προς τα πίσω και βέβαια πάει μπροστά όσο το δυνατόν γίνεται, έχοντας αρκετά μπόσικα όπως βλέπετε εδώ, πάει αρκετά μπροστά ώστε να μπορέσει όλος να τραβήξει με πιο μεγάλη ευκολία το ρεμέτζο να έρθει πάνω, κάτι που θα το δούμε στη συνέχεια. Επικοινωνούν εδώ λοιπόν συνεχώς μεταξύ τους για να ξέρουν σε τι φάση βρίσκονται. Και από ό,τι βλέπουμε τώρα έχει καπελώσει το ρεμετζάκι μπροστά και πάει πίσω να πιάσει και το δεύτερο. Εδώ τώρα ακριβώς επειδή έχει καπελώσει ρεμέτζο μπροστά και του κρατάει την πλώρη, θα δυσκολευτεί λίγο να φέρει το σκάφος προς τα αριστερά. Λίγο. Ίσως θα ήταν πιο εύκολο να είχε πάρει και το δεύτερο ρεμέτζο πριν να σηκώσει το πρώτο. Εξαρτάται από τις συνθήκες αυτό βέβαια πάντα, έτσι. Θα έρθει εδώ τώρα σιγά σιγά του λέει και τις αποστάσεις και τι χρειάζεται να κάνει. Πολύ ωραία. Έρχεται και ο Παντελής εδώ και βοηθάει τον Ζαχίντ και πήρανε το σκηνάκι. Τώρα δεν κάνουν κίνηση με την αριστερή μηχανή, έτσι, για να μην πιαστεί. Εδώ ναι μεν δεν απαιτείται τώρα να γίνει κίνηση με τη μηχανή, γιατί είπαμε ότι ο αέρας μας ανοίγει, έτσι. Αλλά αν είχαμε τον αέρα από την πλώρη θα πρέπει να κάνουμε κίνηση με τη μηχανή. Έχοντας λοιπόν τις δύο πριμάτσες από πίσω ασφαλισμένες, όποια μηχανή και να κάνουμε πρόσω, θα ζυγίσει το σκάφος μας και θα μείνει ακίνητο. Άρα λοιπόν επιλέγουμε την ανάλογη μηχανή ώστε να μην πιάσουμε το ρεμέτζο. Σηκώνουμε λοιπόν εδώ πέρα το λεπτό σκηνάκι και θα δείτε ότι εδώ θα του έρθει πάνω το πιο χοντρό σκηνάκι, το οποίο πιο χοντρό σκηνάκι φεύγει και έχει και καδένα και ενώνεται με μια άλλη καδένα εδώ, η οποία είναι η μάνα, και όλα αυτά τα σκάφη και απέναντι που βλέπετε είναι δεμένα με τον ίδιο τρόπο. Σκηνή, καδένα, μάνα. Και έτσι συγκρατείται το σκάφος να μην πηγαίνει μπρος πίσω, και αυτό είναι το Mediterranean Mooring. Δένει λοιπόν εδώ στο αριστερό του κοτσανέλο το σκηνή και θα δείτε εδώ ότι ο χειριστής του σκηνιού εδώ δεν ήταν ικανοποιημένος με το σημείο που το είχε δέσει αρχικά και θα έρθει μετά να το διορθώσει, γιατί του έφυγαν λίγο τα μπόσικα. Μάλιστα από ό,τι κατάλαβα νόμιζε ότι η άλλη πλευρά ήταν που έπρεπε να δεθεί, αλλά και άφησε παραπάνω μπόσικα κατά λάθος. Παρ' όλα αυτά έχουν πάρα πολύ χρόνο, δεν βιάζονται καθόλου, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό ότι κάνουν χαλαρά τη δουλειά και όλες τις απαραίτητες διορθώσεις, ώστε εδώ του λέει να διορθώσει την κατάσταση, του δίνει ο καπετάνιος εδώ χρόνο να διορθώσει την κατάσταση. Μιλάμε για μερικά δευτερόλεπτα θα πάρει και θα μας γλιτώσει από πολύ χειρότερα εάν δέσουμε το σκάφος και αναγκαστούμε μετά να ξαναπάμε μπρος, να διορθώσουμε την κατάσταση. Οπότε ό,τι βλέπετε διορθώστε το επιτόπου, πάρτε το χρόνο σας και μετά χαλαρώνετε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι είναι έτοιμος, έχει πάει πίσω ο Παντελής για να τραβήξει, να πάρει τα μπόσικα. Θα κάνει ανάποδα τώρα με τις μηχανές και θα τραβήξουν να πάρουν τα μπόσικα από τις δύο πριμάτσες. Ανάποδα λοιπόν τη δεξιά κάνει πρώτα, θα πάρει λίγη φορά το σκάφος. Βλέπετε ότι κόβει το ανάποδα όταν παίρνει φορά πίσω και μόλις αγαντάρουν τα ρεμέτζα ουδουθά, το καρφώνει το ανάποδα και το αφήνει μέχρι να δέσουν τους κάβους.
Γιατί αν σταματήσει τώρα το ανάποδα, την ώρα που δένει όλο τον κάβο, μπορεί να του πιάσει τα δάχτυλα το σκηνή, άμα τεντωθεί η πριμάτσα γρήγορα. Οπότε παίρνει τον χρόνο του, φτιάχνει και την άλλη πριμάτσα τη δεξιά. Και εδώ νομίζω τα παιδιά θα πούνε κιόλας ότι τελειώσανε, άψογη επικοινωνία μεταξύ τους και πάρα πολύ καλοί επαγγελματίες όλοι. Και εδώ το χαμόγελο του Captain, ο καπετάν Αλέξανδρος, πάρα πολύ δυνατός και πάρα πολύ ψύχρεμος χειριστής, και μπράβο σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό μας βίντεο με την πριμοδέτηση. Ελπίζω να σας φάνηκε πολύ χρήσιμο. Αν σας άρεσε, πατήστε το like, κάντε και εγγραφή για να δούμε ακόμα πιο ωραία βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα έχει να κάνει με πριμοδέτηση με χρήση άγκυρας, σε ντόκο πάλι, αλλά και σε βράχια, που είναι απέτηση του φίλου μου του Γιώργου. Γιώργο, θα ετοιμάσω αυτό το βίντεο για σένα. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.